Καλησπέρα σας. Στο σημερινό βίντεο θα δημιουργήσουμε ένα παράδειγμα στο Microbit με απλές εντολές ακολουθίας, όπου κάθε φορά που θα πατάμε το πλήκτρο α, ένα τετράγωνο θα γίνεται μικρότερο και στο τέλος θα εμφανίζεται μία κουκίδα. Και αντίστοιχα, κάθε φορά που θα πατάμε το πλήκτρο β, ένας ρόμβος θα μικραίνει και θα γίνεται επίσης στο τέλος μία κουκίδα. Πάμε να το δούμε. Πάμε στην κατηγορία βασικά, μάλλον στην κατηγορία είσοδος, όταν πιεστεί το πλήκτρο α. Πάμε τώρα στην κατηγορία βασικά και θα πάρουμε την εντολή εμφάνιση εικονιδίου, όπου έχει εδώ το τετράγωνο, να το, θα εμφανίζεται το τετράγωνο. Θέλουμε να υπάρχει από την κατηγορία βασικά επίσης μία μικρή παύση, θα βάλουμε 200 μικροσεκόντ. Στη συνέχεια το τετράγωνο θα γίνεται μικρότερο, είναι εδώ, το έχει και αυτό, πάλι παύση και στο τέλος είπαμε θα εμφανίζεται μία κουκίδα. Πηγαίνουμε στην κατηγορία βασικά, παίρνουμε την εντολή Show LED και εμφανίζεται μία κουκίδα. Αυτά θα γίνονται κάθε φορά που θα πατάμε το πλήκτρο α. Τετράγωνο, μικρή καθυστέρηση, πιο μικρό τετράγωνο, μικρή καθυστέρηση και κουκίδα. Πάμε τώρα πατώντας το πλήκτρο β, είσοδος, όταν πιεστεί το πλήκτρο β, θα εμφανίζεται ο ρόμβος, είπαμε. Πάμε βασικά, εμφάνιση εικονιδίου, επιλέγουμε την εντολή, βρίσκεται μέσα ο ρόμβος όπως θα δούμε, νάτος, διαμάντι αναφέρεται εδώ. Έχουμε μία παύση επίσης στα 200 μικροσεκόντ. Από κάτω μικρό διαμάντι, μικρό ρόμβο θα πω εγώ. Πάλι μία παύση. Και στο τέλος την εντολή Show LED, επίσης μία κουκίδα. Πάμε τώρα να το δούμε στον προσομοιωτή. Πατάμε το πλήκτρο α, τετράγωνο, μικραίνει, κουκίδα και παραμένει κουκίδα. Πατάμε το πλήκτρο β, ρόμβος, μικραίνει, κουκίδα. Όπως βλέπουμε, κάθε φορά που θα πατάμε είτε το πλήκτρο α είτε το πλήκτρο β, θα εμφανίζονται εδώ στο Microbit τα αντίστοιχα. Με το α ένα τετράγωνο που θα μικραίνει και με το β ένας ρόμβος, ένα διαμάντι όπως αναγράφεται εδώ, όπως αναφέρεται εδώ, που θα μικραίνει. Αυτά για το συγκεκριμένο παράδειγμα. Γεια σας.